από τα θρανία όλα. Θα πάρουμε το κάθε παιδάκι από μία λαμπάδα, θα διαλέξει ό,τι θέλει από τα υλικά που έχουμε στα θρανία μας και θα πάει στα θρανία που έχουμε στήσει πίσω να βρει το χώρο του και να φτιάξει τη λαμπάδα όπως αυτό θέλει. Έχουμε δράσεις, κανένα σπίτι, το σύνθημα είναι κανένα σπίτι χωρίς λαμπάδα. Τα μικρά μας παιδιά θα φτιάξουν τις δικές τους λαμπάδες όπου θα τις χαρίσουμε σε άπορες οικογένειες και θα βοηθήσουμε όλα τα σπίτια να έχουν τη δικιά τους λαμπάδα από τα μικρά μας παιδιά. Βλέπω πολλά παιδάκια έχουν μαζευτεί, μια όμορφη εκδήλωση εν ώψη του Πάσχα. Σίγουρα προσπαθεί ο Δήμος να έχει εκδηλώσεις και για το Πάσχα, να βοηθήσουμε όλες τις οικογένειες έτσι ώστε να περάσουν αυτές τις μέρες.